Σε μαύρο φόντο, τίτλος στα αγγλικά με κεφαλαία λευκά γράμματα. Gone Gone. Το βίντεο Dance Gone Gone είναι αποτέλεσμα του εργαστηρίου με τίτλο «Κινούμενο σώμα» που ηχεί και συνδέει για μεικτή ομάδα εφήβων με ή χωρίς ακουστική αναπηρία. Το εργαστήριο αναπτύσσει μια εξολεκτική συμπεριληπτική γλώσσα συνύπαρξης και επικοινωνίας που στηρίζεται αποκλειστικά στη φωνή και την κίνηση του σώματος για την παραγωγή μουσικής. Συμμετέχουν τα σχολεία, 6ο Γυμνάσιο Πατρών και 18ο Γυμνάσιο Πατρών με τάξεις Κοφών και Βαρύκων. Το εργαστήριο πραγματοποιήθηκε στα Παλαιά Σφαγεία, στο πλαίσιο του αφιερώματος για μια Ευρώπη χωρίς αποκλεισμούς, του 26ου Διεθνούς Φεστιβάλ Κινηματογράφου Ολυμπίας για παιδιά και νέους, με τη συγχρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πρόγραμμα Δυτική Ελλάδα 2021-2027. Στο απόλυτο σκοτάδι εμφανίζεται αργά το φωτεινό περίγραμμα μιας πόρτας. Έχει διαγώνια κλίση προς τα δεξιά και σταδιακά ισιώνει, ενώ εξαφανίζεται με ταχύτητα προς το βάθος. Σκοτάδι. Η εικόνα κινείται δεξιά και αποκαλύπτει δύο ακίνητες φιγούρες μπροστά από ένα φωτεινό παράθυρο. Κοιτιούνται συνωμοτικά και εξαφανίζονται. Κάτω από μια έντονη δέσμη φωτός, σκόνη λαμπυρίζει χορεύοντας και αναταράσσεται από το γρήγορο πέρασμα ενός σώματος. Πίσω από γωνίες, τοίχους και απροσδιόριστα αντικείμενα, μυστηριώδεις φιγούρες με κουκούλα τρέχουν στο ημίφος. Ένα χέρι ξεπροβάλλει μέχρι τον αγκώνα. Κροταλίζει και κρύβεται για να έρθει ένα άλλο στη θέση του. Δύο ενωμένες παλάμες εμφανίζονται αργά. Και εξαφανίζονται με τον ίδιο τρόπο. Χέρια γλιστρούν πάνω σε παντελόνι. Ανοιχτά δάχτυλα σαν βεντάλια πάλλονται μεταξύ τους. Ένα κορίτσι με κουκούλα χτυπά τα χέρια στους ώμους. Τρία αγόρια ξεπροβάλλουν χτυπώντας ρυθμικά το σώμα του. Παιδιά ξεπηδούν το ένα μετά το άλλο μέσα από μια τρύπα στον τοίχο και συναντιούνται σε δύο γραμμές αντικριστά σε ζευγάρια. Κάθε ζευγάρι εκτελεί τον ιδιαίτερο χαιρετισμό του, χτυπώντας τα χέρια και χορεύοντας. Στο βάθος η σκοτεινή πόρτα. Μόλις τελειώσει και το τελευταίο ζευγάρι, συγκεντρώνονται σε ομάδα απέναντι από την πόρτα. Χορεύουν ρυθμικά και σκαρφαλώνουν σε μια υπερυψωμένη σκηνή. Τα φώτα ανάβουν. Στέκονται σε κύκλο και ένα-ένα αποκαλύπτονται. Η Δέσποινα, η Κατερίνα, η Ντίνα, η Θεόνη, ο Κώστας, ο Ντίνος, ο Ζήσης, η Νόρα, ο Ιωσήφ. Παίρνουν θέση σε δύο ομάδες η μία απέναντι από την άλλη. Κινούνται σαν κύμα και με χορευτικές κινήσεις των χεριών τονίζουν τις ρυθμικές συλλαβές τους. Στρέφονται προς την πόρτα και παίζουν συντονισμένα μουσική με το σώμα. Χτυπούν το στέρνο και κροταλίζουν τα δάχτυλα.
Με έντονες κινήσεις, χτυπούν παλαμάκια, τα χέρια στους ώμους και τα πόδια στο πάτωμα. Τελειώνουν μαζί γυρίζοντας πλάτη και υψώνοντας τα χέρια ψηλά. Στρέφουν το βλέμμα και τα ξαφνιασμένα πρόσωπά τους φωτίζονται έντονα. Εξαφανίζονται πηδώντας τον αέρα. Σκοτάδι. Μια ανθρώπινη φιγούρα με κουκούλα κλείνει τη μισάνυχτη πόρτα και κρατώντας ένα φακό μπαίνει αργά στο χώρο. Ψάχνει. Το φως διαγράφει ένα μεγάλο κύκλο από το πάτωμα προς το ταβάνι και αμέσως μετά κινείται άτακτα προς κάθε κατεύθυνση. Σκοτάδι. Τίτλοι τέλους. Σχεδιασμός υλοποίηση Γιώτα Πεκλάρη και Χρυσάνθη Μπαδέκα. Σκηνοθεσία κινηματογράφηση μοντάζ Χρυσάνθη Μπαδέκα. Χορογραφία, σενάριο και εκφώνηση ακουστικής αφήγησης Γιώτα Πεκλάρη. Ηχοληψία, σχεδιασμός ήχου Αλέξανδρος Κακαρούμπας. Το εργαστήριο έγινε σε συνεργασία με την Περιφερειακή Διεύθυνση Εκπαίδευσης Δυτικής Ελλάδας, τη Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Αχαΐας και την Περιφερειακή Ομοσπονδία Ατόμων με Αναπηρία Δυτικής Ελλάδας και Νοτίων Ιωνίων Νήσων. Ευχαριστούμε την ΚΕΔΙΠ, Καρναβάλι Πάτρας για την ευγενική παραχώρηση των παλαιών σφαγείων. Ευχαριστούμε Κώστα Γιαννόπουλο, Ευγενία Πιερή, Γιάννη Βλάχο, Γιάννη Κάτσενο, Βασιλική Γιολδάση, Ήρα Κουρί, Σοφία Χρυσοπούλου, Αντώνη Χαροκόπο, Λαμπρινή Παπαπροκοπίου.